Εσφραγισμένο το μνήματος, η ζωή εκτάφου ανέτειλας, Χριστέ ο Θεός, και των θυρών και κλεισμένων, τις βαθύτες εφέστης υποάντων Ανάστασης, πνεύμα ευθές διαπτών εγγενίζων ημίν, κατά το μέγα σου έλεος. Και πάλι χρόνια που Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά για την εορτή του Αποστόλου Θωμά, και να δώσει ο Θεός να ανοιχθεί και το εκκλησάκι του εδώ στην ενορία, να πηγαίνετε να το λειτουργείτε. Τη σημερινή εκπομπή θα μιλήσουμε για το πώς ήταν η κατάσταση όταν ήρθε εδώ στην Πάτμο εξόριστος ο Άγιος Ιωάννης ο Ευαγγελιστής. Πριν από αυτό όμως, θα ήθελα να γυρίσω πίσω στο Θάρι που μιλήσαμε χθες και να πω ότι εκείνος που έδωσε τα πρώτα χρήματα για να γίνει ο ραδιοτηλεοπτικός σταθμός ήταν ο αείμνηστος Νικήτας Χρυσοχώος. Η γυναίκα του η Παρασκευή αξέχαστη, τα παιδιά του τα καλά, όλη η οικογένεια είναι ευεργέτες της Ιεράς Μονής του Θάρι. Και ειδικότερα για το ραδιοτηλεοπτικό σταθμό που τον ακούν τόσες χιλιάδες άνθρωποι σήμερα και ωφελούνται. Και ερχόμεθα τώρα στην Πάτμο μας τότε που ήρθε ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Όπως είπαμε στην προχθεσινή εκπομπή, έμενε στο Σπήλαιο, εκεί στην πλαγιά, όπου αργότερα πήρε αυτή τη μεγάλη αξία με το να εμφανιστεί εκεί τον Άγιο Ιωάννη τον Θεολόγο, ο ίδιος ο Θεός, και να του φανερώσει όλα όσα γίνονται και θα γίνουν γύρω από την ιστορία της ανθρωπότητας και ειδικότερα γύρω από την Εκκλησία, τους διωγμούς που θα έχουν οι χριστιανοί, τις δοκιμασίες που θα περνάει η Εκκλησία, το θράσος του διαβόλου, ο οποίος θα πολεμεί με κάθε τρόπο την Εκκλησία και τους ανθρώπους της Εκκλησίας, αλλά και στο τέλος το θρίαμβο της Εκκλησίας, ότι ο Χριστός θα είναι ο νικητής και μακάρι εκείνοι που θα παραμένουν πιστοί μέχρι θανάτου για να μετέχουν στην αιώνια ζωή, τη Βασιλεία του Χριστού. Όπως το λέει η Αποκάλυψη, γίνω πιστός μέχρι θανάτου και δώσωση το στέφανο της ζωής. Ο Άγιος Ιωάννης λοιπόν, αν και εξόριστος στην Πάτμο, ως Απόστολος του Θεού, του Χριστού, δεν έπαβε να επιτελεί το έργο του Αποστολικό, να κηρύττει το Ευαγγέλιο και να κατηχεί τους κατοίκους της Πάτμος τότε, οδηγώντας τους
στην αλήθεια που είναι ο Χριστός. Και μάλιστα όσους επίστευαν στο κήρυγμά του, τους εβάπτιζε εδώ, καμιά 100 μέτρα πιο πέρα από εδώ, και υπάρχει εκεί ένα λείψανο του Ιερού Βαπτιστηρίου της εποχής του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου, που είναι περιφραγμένο με κάγκελο σιδερένιο. Και απέναντι από το λείψανο αυτό του Ιερού Βαπτιστηρίου είναι δύο πολύ όμορφα εκκλησάκια, το ένα στο όνομα του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου και το άλλο στο όνομα του μαθητού του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου, του Αγίου Πολυκάρπου Επισκόπου Σμύρνης. Όταν λοιπόν ήταν εδώ ο Άγιος Ιωάννης και ασκήτευε στο σπήλαιο της Αποκαλύψεως και κατέβαινε και έκανε την Ιεραποστολή του, τον καιρό εκείνο ήταν και κάποιος άλλος εδώ στο νησί που ήταν το τελείως αντίθετο από τον Άγιο Ιωάννη τον Θεολόγο. Ήταν ο αρχιμάγος του νησιού, ο Κίνοπας, ή όπως το λένε οι Πάτμοι στην καθομιλουμένη, ο Γένουπας, ο οποίος έμενε στο νότιο μέρος. Θα πω εδώ γιατί όταν γυρίσει το κεφάλι σου έτσι, κάτσε εκεί να μην σε βλέπω. Στο νότιο μέρος του νησιού, εκεί που είναι το ασκητήριο του Αγίου Ιωσή στο Κουβάρι, είναι ένα ψηλόγονο. Το ίδιο περίπου με τη χώρα που είναι το μοναστήρι. Ο προφήτης Ηλίας που είναι ενδιάμεσα είναι λίγο ψηλότερος. Εκεί υπάρχει ένα σπήλαιο. Και στο σπήλαιο αυτό έμενε ο αρχιμάγος αυτός ο Κίνοπας. Και κατέβαινε κατά αραιά διαστήματα να δει τι γίνεται στο νησί, που ήταν ο άρχοντας, αλλά όχι του καλού, ο άρχοντας του κακού. Από εκεί έστελνε τα δαιμόνια να κάνουν το έργο τους, να παραπλανούν τους κατοίκους του νησιού, να τους ταλαιπωρούν, με 1002 τρόπους που ο διάβολος ξέρει να ταλαιπωρεί τους ανθρώπους και ιδιαίτερα τους ευσεβείς. Όταν έμαθε λοιπόν ο Κίνοπας ότι ήρθε ο Άγιος Ιωάννης στο νησί και ότι κηρύττει το Ευαγγέλιο και βαπτίζει, κατέβηκε από το βουνό με την κουστοδία του, με φαντασία, ήρθε εδώ κάτω στο λιμάνι και λέει με θράσος στον Απόστολο του Χριστού: τι ζητάς εσύ εδώ? Εδώ είναι δικός μου τόπος. Και του λέει ο Απόστολος: είμαι Απόστολος του αληθινού Θεού. Και έχω εντολή από τον Κυριό μου να κηρύττω το Ευαγγέλιό του και να βαπτίζω αυτούς που πιστεύουν στο όνομα της Αγίας Τριάδος. Η παραλία ήταν γεμάτη από κόσμο και τότε ο αρχιμάγος, για να δημιουργήσει εντύπωση, λέει: είναι κάποιος που έχει χάσει κάποιο δικό του πρόσωπο στη θάλασσα?
εγώ θα μου δείξω να τον βγάλω ζωντανό. Και σηκώνεται ένας και λέει εμένα, ο πατέρας μου ήταν ναυτικός και είναι τόσα χρόνια που έχει πνιγεί στη θάλασσα. Αν τον βγάλεις και τον δώσω ζωντανό θα σε παραδεχτώ ότι εσύ είσαι η μεγάλη δύναμη. Ρωτά λοιπόν ο Κένοπας και βγάζει δίθεν ζωντανό τον πατέρα του νέου, που δεν είναι ότι έκανε θαύμα, αλλά ήταν μια απάτη. Όπως τα medium, εξαπατώνται οι άνθρωποι νομίζοντας ότι μιλούν με τους πεθαμένους, ενώ είναι τεχνάσματα του διαβόλου. Ο κόσμος λοιπόν επίστεψε στον Κένοπα και άρχισαν να ζητοκραυγάζουν, να του λένε εσύ είσαι εδώ ο αρχηγός μας και τέτοια. Για να μην μεγαλώσει το κακό, όταν ξαναβούτυξε για να βγάλει κάποιον άλλον, ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος τον εσταύρωσε από πάνω και είπε να μην ξαναδείς το φως του ήλιου. Και δεν ξαναβγήκε, δεν το ξαναείδανε, εξαφανίστηκε. Αλλά κατά την παράδοση του νησιού έγινε βράχος. Εδώ απέναντι από το βαπτιστήριο, που το λένε Κένοπα. Και μάλιστα οι παλαιοί πάτμοι όταν έπιαναν από εκεί από αυτό το βράχο κανένα χταπόδι, κανένα, δεν τα τρώγαν διότι έλεγαν ότι ήταν πικρά. Αυτό το βράχο όταν ήταν εδώ οι Ιταλοί κατακτητές προσπάθησαν να το βγάλουν για να ευρυχωρήσει το λιμάνι και τον έδωσαν με μεγάλη σκηνιά αυτά του πλοίου και το πλοίο έβαλε μπρος σε φούρτις μηχανές να ξεριζώσει το βράχο, αλλά στάθη αδύνατο. Και έτσι ο βράχος αυτός παραμένει εκεί για να θυμίζει το μεγάλο θαύμα της εξαφανίσεως του Κένοπα και της ειδωλολατρίας από το νησί με τη χάρη του Χριστού, τον οποίο ο Απόστολος και Ευαγγελιστής Ιωάννης εκπροσωπούσε ως ο πιστός και αγαπημένος μαθητής του μέχρι τη σταύρωσή του, από όπου το εμπιστεύτηκε την προστασία της Παναγίας Μητέρας του, λέγοντας του Ιωάννη, «Ιδού η μύτη σου», πρώτα είπε στην Παναγία, «Γίνε ιδού ο Υιός σου», και μετά Ιωάννη, «Ιδού η μύτη σου». Και από εκείνης της ώρας έλαβε να βγει ο μαθητής στα ίδια. Την πήρε στο σπίτι του Άγιος Ιωάννης και την πρόσεχε σαν κόρη οφθαλμού. Αυτά με την περίπτωση του Γένοπα, του Κίνοπος και άλλα πράγματα σχετικά με τη ζωή του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου εδώ, τα διαβάζουμε σε ένα απόκριφο βιβλίο που λέγεται «Πράξεις προχώρου». Το όνομα του μαθητού του Ευαγγελιστού Ιωάννου του Θεολόγου του Προχώρου έχει αυτό το βιβλίο που είναι ψευδοπλήρωμα, δεν είναι επίσημο βιβλίο της Εκκλησίας. Και με βάση τις διηγήσεις αυτού του βιβλίου
αυτό εξονάρθηκα της Ιεράς Μονής του Θεολόγου Επάντων, που είναι ο Χριστόδουλος, είναι ζωγραφισμένες παραστάσεις από τη ζωή του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου την Πάτμου, το κήρυγμά του και αυτό το συγκεκριμένο συμβάν που σταυρώνει τον Γένοπα και τον βυθίζει, το μαρμαρώνει κάτω στο βυθό που είχε βουτήξει. Εδώ στο Ιερό Βαπτιστήριο, παλαιότερα, 8 Μαΐου, γινόταν πανηγυρικός εσπερινός. Κατέβαινε ο Άγιος Καθηγούμενος από το μοναστήρι, πατέρες, ήρχονται οι μαθητές της Πατμιάδος, οι καθηγητές, γέμιζε η παραλία. Γινόταν πανηγυρικός εσπερινός, αυτοκλασία, ομιλία, και απέναντι ήταν τα τουριστικά πλοία που κι αυτά έδιναν τόνο στην εορτή του Ευαγγελιστού Ιωάννου του Θεολόγου. Να θυμηθούμε ότι αυτή την ημέρα στις 8 Μαΐου εορτάζει και η Έφεσος απέναντι, πίσω από την Σάμο, είναι η Έφεσος λίγο πιο πάνω, όπου έζησε εκεί ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος πριν να έρθει εξόριστος στην Πάτμο. Εκεί είναι ο ναός του, την παλιά Έφεσο. Ένας πελώριος, εγώ μέτρησα τον άκρο στο 91 πόδια. Είχε 2 ξηρές κολόνες, από κάτω κι άλλες δεύτερο όραμα. Και εκεί, στο ανατολικό μέρος, είναι εκεί που ήταν η Αγία Τράπεζα με 4 κολόνες, όπως είναι το κυβόριο που έχει σε διάφορες εκκλησίες, που είναι σκεπαστή η Αγία Τράπεζα, έτσι ήτανε. Και εκεί μπροστά είναι ο τάφος του Αγίου, που σώζεται μέχρι τώρα, αλλά δεν κατεβαίνει κανείς όπως κάποτε μπορούσε να κατεβεί να τον προσκυνήσει, είναι το στόμιο μόνο. Εκεί ο Παναγιώτατος Οικουμενικός Πατριάρχης έχει πάει και έχει λειτουργήσει κατ' επανάληψη και κόσμος πολλής χριστιανοί από διάφορα μέρη και μάλιστα από τη Νέα Έφεσο που είναι απέναντι εκεί στην Πιερία, στην Κατερίνη. Και εγώ αξιώθηκα και πήγα πολλές φορές και προσκύνησα εκεί τον ναό και τον τάφο του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου, από όπου όταν τα μέρη αυτά ήταν ακόμα στα χέρια των χριστιανών και ο ναός εσώζεται ολόκληρος και γινόταν πανήγυρης, στην εορτή του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου 8 Μαΐου, από τον τάφο έβγαινε μία σκόνη, ένα πράγμα που το έπαιρνα σαν ευλογία, όπως ήταν το μάνα στην εποχή των Εβραίων. Και το έπαιρναν οι χριστιανοί ως ευλογία στα σπίτια τους. Αυτό το θαύμα που συνέβαινε, του θαύματος αυτού ανάμνησης, γίνεται στις 8 Μαΐου. Και φέτος, εάν θέλει ο Θεός που ευδόκησε να είμαι στην Πάτμο, την Ιερή, την Κυριακή που μας έρχεται 8 Μαΐου, εύχομαι και ελπίζω να μ' αξιώσει ο Άγιος Θεός, δια πρεσβειών του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου, να αξιωθώ να λειτουργήσω πάλι στο Ιερό Σπήλαιο, όπως και πρόπεση, και να λάβω τη χάρη και την ευλογία του Αποστόλου της αγάπης, τον οποίο τόσο αγαπώ και ευλαβούμε, και στο όνομα του οποίου αξιωθήκαμε και κάναμε στα Αγανόχωρα, εκεί στη Μητρόπολη μας, ένα μικρό αλλά ωραίο μοναστηράκι. Το όνομα του Ευαγγελιστού Ιωάννου του Θεολόγου.
ευχόμεθα να είναι η χάρις και η ευλογία Του με όλους τους κατοίκους εδώ του νησιού, οι οποίοι δέχονται την ευλογία του Αγίου, την Αποστολική ευλογία. Γι' αυτό είναι καλοί άνθρωποι, σεμνοί, πιστοί. Και το νησί όλο έχει μια χάρη που την αισθάνεται κάθε ένας που έρχεται και πατεί τα χώματά του. Στην Ιερά Μονή του Ευαγγελιστού Ιωάννου ψηλά υπάρχει και η κάρα του Αποστόλου Θωμά, ο οποίος εκήρυξε το Ευαγγέλιο στις Ινδίες, που είχαμε τη γιορτή του εχθές. Και αξιώθηκα τον πανηγυρικό εσπερινό, την παραμονή της εορτής του, να είμαι στο μοναστήρι και να ασπαστώ την Αγία Κάρα. Άγιε Απόστολε Ιωάννη Θεολογικέ, Άγιε Απόστολε Θωμά, μου δίνετε τόση αξία σε αυτό το μικρό νησί της Πάτμου. Παρακαλείτε τον Κύριο για τους κατοίκους του και για όλους που έρχονται με ευλάβεια να προσκυνήσουν τον τόπο όπου έστησαν οι πόδες του Κυρίου, που ακούστηκε η φωνή του Κυρίου στο σπήλαιο της Αποκαλύψεως, που είπε στον Ιωάννη, εγώ είμαι το Α και το Ω, η αρχή και το τέλος, ο Ων. Αυτό που βλέπουμε στο φωτοστέφανο του Χριστού, που γράφει ο Ων, όμικρο, ωμέγα νη, ο Ων, που θα πει αυτός που υπάρχει για πάντα, ο Θεός που δεν έχει τέλος. Το έλεος λοιπόν του Θεού διαπροσβιώνει του Αγίου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Ιωάννου του Θεολόγου, της Παναγίας μας Φορτίστος και του Αγίου Αποστόλου Θωμά, του σύγχρηστου δούλου και όλων των Αγίων της νήσου, να ευλογεί όλους μας, να ευλογεί τους κατοίκους που μένουν εδώ κλήρο και λαό, τα μοναστήρια, τους μοναχούς, τις μοναχές και όλους που έρχονται με ευλάβεια να προσκυνήσουν τα ιερά αυτά σχηνώματα της Ιεράς νήσου Πάτμου, που πολλοί